Καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στην εκδήλωσή μας, γιατί σήμερα είναι εκδήλωση, βασικά. Δεν ξέρω αν έχετε ενημερωθεί, είναι δύο παρουσιάσεις. Η μία αφορά ένα, ας το προσφωνήσω έτσι, ένα υπέροχο παράμυθι για μένα, της Έλληνας Κουβαρά, και θα αναλύσουμε σε λίγο πώς έχει δημιουργηθεί και όλο το ιστορικό του παραμυθιού, γιατί παραμύθι ήταν και η εκκίνηση του παραμυθιού, έτσι. Και η δεύτερη είναι μια παρουσίαση που κάνουμε κάθε χρόνο ως Electron, ως εκδοτικός οίκος, και αφορά την ημέρα της 28ης Οκτωβρίου. Να ξεκινήσω από τις συστάσεις για όσους δεν με γνωρίζετε. Είμαι ο εκδότης και εμπορικός διευθυντής της Electron Ελλάς. Λίγο άγχος, θα μου το επιτρέψετε, δεν έχω πάρα πολύ οικειότητες με μικρόφωνα, δημόσιες παρουσιάσεις κτλ. Τα καταφέρνω καλύτερα στην τηλεόραση γιατί δεν βλέπω κανένα, μόνο την κάμερα. Το Electron πραγματικά, όπως ακούγεται ο τίτλος του, για να σας δώσω να καταλάβετε τι είναι το Electron, γιατί και εμείς, και εγώ μάλλον το 2011 που μπήκα στο Electron, δεν ήξερα πραγματικά τι ήταν ο όρος αυτός, Electron. Ακουγόταν σαν ηλεκτρονικό στοιχείο και μου λέγανε πάρα πολύ τι έχετε, μου λέει, ηλεκτρονικά και τέτοια, μικρόφωνα. Το έμαθα πριν ένα μήνα, και αυτό διαβάζοντας ένα βιβλίο, γιατί στον εκδοτικό οίκο εκδίδουμε τα βιβλία του Κωνσταντίνου Πλεύρη. Το Electron λοιπόν είναι μια ρητίνη την οποία έχει ανακαλύψει ο Θαλής ο Μιλίσιος, η οποία δια της τριβής προσελκύει διάφορα σώματα. Τυχαίο επιλογή του τότε ιδρυτή του Electron? Θεωρώ ότι η πραγματικότητα είναι η εξής, ότι εμείς στο Electron αυτό προσπαθούμε, δια της τριβής, να προσελκύσουμε τον κόσμο. Είναι πολύ βασικό για μένα, γιατί ο εκδοτικός οίκος μας είναι ιδεολογικός. Δεν ξέρω αν είδατε, θα ρίξετε μια ματιά σίγουρα στα βιβλία μας και πολλούς ενδεχομένως να τους ξένησε. Είμαστε ένας ιδεολογικός, εθνικιστικός, εκδοτικός οίκος, όχι εκφοβιστικός, γιατί άλλο η έννοια και άλλο η πράξη. Εμείς είμαστε στην έννοια και στη φιλοσοφία του εθνικισμού. Είναι τεράστια κουβέντα. Θα μπορούσατε, όποιος θέλει, είναι ελεύθερη η είσοδος και η προσέλευση, να παρακολουθήσει και την εκδήλωση που ακολουθεί για να καταλάβετε ορισμένα πράγματα. Στο Electron θεωρούμε ότι ο στόχος μας είναι η επανελλήνιση, και η επανελλήνιση ξεκινάει από τη βάση της. Το παραμύθι που εκδώσαμε θα το θεωρούσα και μία, έτσι, χαριτολογώντας περισσότερο, μία παγίδα προς την Έλληνα. Είναι ακριβώς το target group που ψάχνουμε εμείς στο Electron, τα παιδιά. Και γιατί είναι τα παιδιά? Είμαι και εγώ πατέρας, γονιός, και αγωνιάω για το αύριο των παιδιών μας. Τα παιδιά μας έχουν χάσει τα ιδανικά τους πια. Όλη αυτή η κουλτούρα που μας έχουν περάσει, η ξενόφερτη κουλτούρα, κάτι που πραγματικά δεν μας τιμά, γιατί εμείς ως Έλληνες είχαμε μια υπέροχη κουλτούρα, η οποία με την πάροδο του χρόνου αλλοιώθηκε. Και αλλοιώθηκε τόσο πολύ που χάσαμε και το βασικό στοιχείο. Εμείς οι ίδιοι να λέμε γιατί να λεγόμαστε Έλληνες και γιατί να είμαστε περήφανοι που είμαστε Έλληνες. Άρα ξεκινάω από ένα βασικό σημείο. Η επαναφορά των ιδανικών ως Έλληνες από τα αρχαία χρόνια ήταν ακριβώς η ηθική, τα ιδανικά, και ένας νεότερος τίτλος ο οποίος επικράτησε, ή μάλλον προσφώνηση, ήταν πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια. Η οικογένεια σήμερα, δυστυχώς ή ευτυχώς, την έχουν επηρεάσει τόσο πολύ η σημερινή πραγματικότητα, που ούτε καν γνωρίζουμε πια τις ηθικές αξίες της οικογένειας. Η ανάπτυξη διαλόγων μεταξύ παιδιών και γονέων είναι πολύ βασικό, έστω και σε παιδική ηλικία. Από εκεί ξεκινάει η όλη αρχή που πρέπει να πάρουν τα παιδιά. Όταν συναντήθηκα με την Έλληνα, πραγματικά ήταν κάτω από μια τυχαία συγκυρία, μια κοινής φίλης, η οποία μου λέει, εφόσον θέλεις να κάνεις μια ανάπτυξη του εκδοτικού, θέλω να σου γνωρίσω μια φίλη μου η οποία θέλει να εκδώσει ένα παραμύθι.
Της λέω πολύ ευχαρίστως. Εγώ ήδη ζήμωνα από τότε για τον εκδοτικό οίκο τη βάση και τη ρίζα. Όταν μιλήσαμε με την Έλληνα, με ακούμπησε η όλη διαδικασία από πώς αυτό το παραμύθι δημιουργήθηκε στο μυαλό της βασικά, τα συναισθήματα που εξέφρασε, και για μένα αυτό ήταν το ιδανικό. Γιατί έχουμε δει πάρα πολύ και ως γονείς που διαβάζουμε τα παραμυθάκια που μας φέρνουν τα παιδιά μας από το σχολείο, για τα μεγαλύτερα παιδιά εννοώ, ότι δεν υπάρχει μία βάση όταν η Σαρδελίτσα χαιρέτησε, ας πούμε, τον Αχινό και δεν μου λέει κάτι εμένα. Το ότι ο πατέρας προσπαθεί να πάρει αυτό το φόβο που μπορεί να έχει ένα παιδί, για μένα αυτό λέγεται εκπαιδευτικό παραμύθι. Και επειδή εμείς έχουμε μάθει με εκπαιδευτικά παραμύθια ως Έλληνες, γιατί η μυθολογία μας είναι ένα εκπαιδευτικό παραμύθι το οποίο δεν αξιοποιήσαμε ποτέ εμείς οι Έλληνες. Το αξιοποιούν, για όσους δεν το γνωρίζουν, οι ξένοι, γιατί η μυθολογία μας, εμάς, είναι η αποκωδικοποίηση που κάνουν αυτή τη στιγμή, ανακαλύπτουν πράγματα τα οποία εμείς ως Έλληνες δεν τα μαθαίνουμε. Η μυθολογία μας ήταν μια κωδικοποίηση του υπέροχου λαού εκείνου που εμείς είμαστε απόγονοι και όλοι οι άλλοι το αποκωδικοποιούν και εμάς δεν μας ενημερώνουν για τίποτα. Για τους δημιουργούς συζητάω. Για τους ανθρώπους οι οποίοι έπρεπε να νιώθουν υπερήφανοι για αυτό που είναι. Και εγώ νιώθω υπερήφανος όταν προσπαθώ και συντηρώ αρχές ιδανικά στο παιδί μου. Αυτό διαπίστωσα μέσω του παραμυθιού της Έλενας. Ότι πραγματικά δένει την οικογένεια, προσπαθεί για την οικογένεια, δείχνει την ισορροπία, αν θέλετε, όπως θέλετε πείτε το, δεν θα με πειράξει. Είναι το τελευταίο πράγμα το οποίο με τόσα που ακούμε μπορεί να σας έτσι ξενήσει, το ειδιπόδιο σύμπλεγμα, όσο περίεργο και αν φαίνεται, αυτή την ιστορία μάθαμε. Ο πατέρας με την κόρη, ο γιος με τη μαμά. Οι αδυναμίες, αυτό κληρονομήσαμε. Και αυτό συμβαίνει και στο παραμύθι της Έλενας. Κρατάμε τις αρχαιοελληνικές ισορροπίες. Αυτό που θέλουμε ως εκδοτικός οίκος να διδάξουμε. Με την Έλενα είπαμε ότι το παραμύθι αυτό πραγματικά, και το επαναλαμβάνω, ότι για μένα δεν είναι ένα παραμύθι, είναι ένα υπερβολικό παραμύθι, το οποίο διδάσκει, και γι' αυτό το ονόμασα εκπαιδευτικό. Θέλω να πιστεύω ότι θα έχουμε και συνέχεια. Ήδη έχει γίνει μία πρόταση στην Έλενα, μία ιδιαίτερη πρόταση. Θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε πάλι τη φαντασία της, σε άλλο επίπεδο, πάλι με στόχο όμως να ζυμώνουμε την ίδια συνταγή. Αυτή που λέει αξία, πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια, και το οικογένεια για μένα, για να υπάρξουν όλα τα άλλα, πρέπει να είναι τόσο δεμένη και σε φυσιολογικά πλαίσια που μάθαμε εμείς τόσα χρόνια, για να συνεχίσουμε αυτόν τον τόπο να τον πάμε μπροστά. Στόχος είναι τα παιδιά. Τα παιδιά είναι αύριο που θα κυβερνήσουν. Τα 14χρονα, 15χρονα, 16χρονα παιδιά σήμερα ζυμώνονται. Σαν γονείς προσπαθούμε όλοι να κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Να ζυμώσουμε τα παιδιά μας. Πιστεύω ότι θα το καταφέρουμε. Αν έχουμε κι εμείς αποκωδικοποιήσει ορισμένα πράγματα της σημερινής προπαγάνδας, η οποία δυστυχώς αλλοιώνει τον όρο οικογένεια, πιστεύω ότι θα τα πάμε πάρα πολύ καλά. Εμείς δίνουμε απλά τη σπίθα. Σπίθα-σπίθα ανάβει φλόγα. Όλοι μαζί μπορούμε να συντηρήσουμε αυτό που λέμε οικογένεια. Το χρειαζόμαστε σήμερα και πρέπει να δώσουμε στα παιδιά μας ότι η οικογένεια δεν είναι μόνο να μεγαλώσουμε, να κάνουμε παιδιά κτλ. Είναι να ζυμώσουμε σωστά παιδιά για να δημιουργήσουν οικογένεια και η οικογένεια να συντηρήσουν ένα έθνος. Γιατί είμαστε έθνος. Η πρόταση που έχει γίνει στην Έλενα ελπίζω να υλοποιηθεί τον επόμενο χρόνο. Οπότε δεν θέλω να σας κουράσω άλλο, ούτως ή άλλως αυτή η βραδιά είναι της Έλενας. Τα ηθικά διδάγματα που περνάνε από το παραμύθι πιστεύω ότι θα βοηθήσουν όλα τα παιδάκια να δούνε τη σχέση μεταξύ παιδιού γονιού, το οποίο είναι πολύ βασικό. Αυτά μάθαμε κι εμείς. Άνθρωποι της ηλικίας της δικής μου, αυτά τους καλλιέργησαν οι γονείς τους, ότι η οικογένεια είναι η βάση για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε, να μπορέσουμε να ζυμώσουμε μια αξιοπρόσεχτη και αξιολόγη κοινωνία. Έλενα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες στην οικογένεια του Electron. Το βήμα βέβαια
ή μάλλον το μικρόφωνο αναλαμβάνει τώρα η Ελίζαμπεθ, η οποία θα σας δώσει περισσότερα στοιχεία για την Έλενα. Εγώ απλά σας ανέφερα μια εμπειρία και γενικότερα σας έδωσα να καταλάβετε πού αποσκοπεί το ήλεκτρον. Δια της τριβής να συντηρήσουμε αυτό που μας διδάξανε, αυτό που μας προσφέρανε απλόχερα οι προγονείς μας. Καλώς ορίσατε και πάλι στο ήλεκτρον. Το όνομά μου είναι Ελίζα Σταθοπούλου. Είμαι γεωλόγος και εργάζομαι στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Παράλληλα είμαι μαμά. Μαμά του Γιώργου, 4,5 ετών. Ο πιο δύσκολος ρόλος μου ως τώρα, αλλά και ο πιο όμορφος ως τώρα. Τι σχέση έχουν όλα αυτά όμως με την Έλληνα και το παραμύθι της, θα μου πείτε. Ο Γιώργος, λοιπόν, είναι το πρώτο μου βιολογικό παιδί. Γιατί στο παρελθόν είχα τη χαρά και την τιμή, μέσω της ενασχόλησής μου με το ΣΕΟ, το Σώμα Ελληνικού Οδηγισμού, που οι περισσότεροι από ό,τι βλέπω ξέρετε τι είναι, να νιώσω μαμά πολλών παιδιών και πολλών νέων ανθρώπων στην πορεία μου. Όντας στέλεχος και αρχηγός σε ομάδες εφήβων, γνώρισα, αγάπησα και μεγάλωσα και εγώ μαζί με δεκάδες ψυχές, βάζοντας τα δυνατά μου και προσπαθώντας να τους περάσω τις αξίες του οδηγισμού. Αυτά ήταν τα παιδιά μου, όπως το αποκαλούσα, και τα αποκαλώ ακόμα. Ένα από αυτά τα παιδιά, λοιπόν, ήταν και η Έλενα. Την Έλενα τη γνώρισα ως ένα μικρό ζωηρό κορίτσι και την είδα να μεγαλώνει, να οριμάζει, να δοκιμάζει τον εαυτό της αλλά και τους γύρω της, να διερευνά και να αναζητά λύσεις, να κάνει επιλογές, να αυτοαξιολογείται και να προσδιορίζεται. Την είδα να αγαπά, να πληγώνεται, να ξανααγαπά, να αφοσιώνεται και να ενθουσιάζεται σε κάθε πράγμα που επέλεγε να κάνει. Από μακριά ή κοντά, πάντα μάθαινα τα νέα της και την πορεία της. Και πάντα χαμογελούσα όταν άκουγα για τα κατορθώματά της ή όταν μοιραζόταν μαζί μου τις ανάγκες της και τις αγωνίες της. Την Έλενα την είδα εν καιρό να αποκτά και αυτή τα δικά της παιδιά στο ΣΕΟ, στη δική της ομάδα, όπου ξεδίπλωσε πια όλη της τη φαντασία, την αγάπη και τον ενθουσιασμό για τα μικρά παιδιά και τη διαπαιδαγώγησή τους. Ήταν μια χαρισματική αρχηγός, που με προσωπικές θυσίες και βαθιά πίστη σε αυτό που έκανε, ενέπνεε τα παιδιά της ομάδας της και τους εξόπλιζε με φόδια που θα τους συνόδευαν για όλη τη ζωή. Και τώρα, όντας πια και εκείνη η μαμά ενός γλυκύτατου κοριτσιού, έχει την ευκαιρία να γευτεί τους καρπούς όλων αυτών που έσπηρε όλα αυτά τα χρόνια και να κάνει αυτό που ξέρει να κάνει καλά. Να είναι μια υπέροχη, συμπονετική και εμπνευσμένη μαμά, παύλα παιδαγωγός. Μαθαίνοντας λοιπόν για τη συγγραφή αυτού του παραμυθιού, για άλλη μια φορά χαμογέλασα. Αυτό το παιδί δεν μπορεί με τίποτα να κάτσει ήσυχο, σκέφτηκα, νιώθοντας παράλληλα όμως περήφανη και ανακουφισμένη γι' αυτό. Το παραμύθι της Έλενας το διαβάσαμε και παρέα με τον Γιώργο, το γιο μου. Είναι γλυκό, εφάνταστο και συμπονετικό. Βγαίνει βαθιά ανάγκη κάθε γονιού να είναι πάντα εκεί. Να προστατεύει, να γαληνεύει, να ανακουφίζει τον πόνο και να προσφέρει ασφάλεια και σιγουριά. Αυτό δηλαδή που αποζητά με τη σειρά του κάθε παιδί από το γονιό του. Ο Γιώργος, λοιπόν, τελειώνοντας την ανάγνωση, με περηφάνεια μου δήλωσε βέβαια πως ακόμη δεν φοβάται όπως το κοριτσάκι στην ιστορία. Αλλά μετά την ανάγνωση του παραμυθιού, κάναμε μια μεγάλη κουβέντα για το φόβο, που νομίζω έκανε πολύ καλό και στους δυο μας. Εύχομαι λοιπόν αυτή η κατάθεση ψυχής της Έλενας να δώσει σε γονείς και παιδιά ένα εργαλείο ενάντια στην ατέρμονη μάχη μικρών και μεγάλων με τη φοβία του άγνωστου, του σκοτεινού, του αβέβαιου. Εύχομαι να είναι ένα ερέθισμα για κουβέντες που καμιά φορά εμείς γονείς δεν ξέρουμε πώς να ξεκινήσουμε ή να είναι μια διαφορετικού είδους απάντηση σε ερωτήσεις που νιώθουμε άβολα να συζητήσουμε. Όπως και να είναι, εύχομαι να φτάσει στις καρδιές των αναγνωστών του το μήνυμά του και να μας θυμίζει πάντα τη μαγική δύναμη που έχουμε μέσα μας εμείς οι γονείς. Εγώ αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ήρθε η σειρά μου. Ακούγομαι. Εντάξει, ακούγομαι. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους καταρχήν. Ευχαριστώ
όσους μιλήσανε και για μένα. Θέλω να ευχαριστήσω εσάς για την παρουσία σας σήμερα εδώ, γιατί ξέρω ότι όλοι έχετε παιδιά, σκυλιά, γατιά, σπίτια, προγράμματα, διαβάσματα, δουλειές, οπότε εκ των πραγμάτων είναι πολύ δύσκολο, αλλά πραγματικά δεν ξέρετε πόση χαρά έχω που είστε σήμερα εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιά τον κύριο Σμιγδαλά και τον εκδοτικό οίκο Electron για την πίστη του σε μένα, την αμέριστη στήριξή του και την καλή διάθεσή του, τόσο ώστε να πραγματοποιήσω ένα παιδικό μου όνειρο. Δεν θα ξεχάσω όντως η στιγμή που σας είπε και ο κύριος Σμιγδαλάς ήταν λίγο περίεργη, γιατί βρεθήκαμε μέσω μιας φίλης, της Ειρήνης Γιαλάφου, φίλης καλής. Οπότε βρεθήκαμε σε ένα καφέ και δεν θα ξεχάσω τη στιγμή που του έδωσα τα χαρτιά και που πρωτοδιάβασε το απλό Α4 που του έδωσα, που με αγωνία περίμενα να τελειώσει, που τελείωσε και γυρνώντας μου λέει «Εντάξει», μου λέει, «θα το εκδώσουμε, μου αρέσει πολύ». Ήταν πραγματικά ό,τι περίμενα να ακούσω από έναν άνθρωπο που δεν τον ήξερα. Είχε τέτοια εμπειρία, τέτοια πείρα και η ανακούφιση που με πλημμύρισε και η περηφάνεια δεν μπορώ να σας την περιγράψω. Μια μικρή αναδρομή στο παρελθόν, μιας και είπαμε ότι θα σας αναλύσουμε τους λόγους του παραμυθιού και τα ερεθίσματα για τη συγγραφή του παραμυθιού. Το Γενάρη του 2012, και ενώ πήγαινα γεμάτη χαρά να πιω ένα καφέ με τον μπαμπά μετά από μια πολύ κουραστική εβδομάδα και μέρα βέβαια από τη δουλειά, έναν από τους σημαντικότερους ακροατές της ζωής μου, με μεγάλη έκπληξη τον βρήκα μόνο και κρύο. Οπότε δεν θυμάμαι ακριβώς ποιες ήταν οι πράξεις μου ή πώς είχα νιώσει εκείνη τη στιγμή. Νομίζω πως ήταν αρχικά το σοκ και το πάγωμα. Ακολούθησε ένα χάδι στο κεφάλι του, τηλέφωνο στον αδερφό μου, να τον ενημερώσω, τηλέφωνα γενικά. Και έπειτα για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα έπεσα στη θλίψη. Είχα κλειστεί στον εαυτό μου, είχα χάσει το χαμόγελό μου, τη ζωή μου και τη διάθεσή μου για ζωή. Με τον καιρό αρχίζω να συνειδητοποιώ ότι δεν θα μπορούσα να τον ξαναδώ, να του ξαναμιλήσω ή να ξαναδιαβάσουμε ή να κάνουμε το οτιδήποτε παρέα. Και το μόνο που μου έμενε ήταν να του γράψω το πώς ένιωθα, το πώς αισθανόμουν, το πώς μπορεί να ήθελα, τι μπορεί να ήθελα να του πω. Δυστυχώς ήμουν πολύ θυμωμένη για μεγάλο διάστημα, οπότε δεν μπορούσα να του γράψω κάτι. Τα γράμματα ήταν γεμάτα οργή και θυμό και απλά δεν ήταν γράμματα. Και έτσι ένα κρύο βράδυ του χειμώνα, του Φλεβάρη συγκεκριμένα, 1,5 μήνα μετά, αποφάσισα να του γράψω μια καληνύχτα με το δικό μου τον τρόπο, το παιδικό, όπως είχα μάθει να εκφράζομαι και με τα παιδιά. Ξεκίνησα λοιπόν να του γράφω κάποιες σκέψεις, σκόρπιες σκέψεις, όπου σιγά σιγά ξεκίνησαν να γίνονται ερώτηση από την πλευρά μου με απάντηση από την πλευρά του. Δεν σκεφτόμουν κάτι, απλά έγραφα, ρωτούσα, απαντούσα μόνη μου και τελικά όλο αυτό δημιουργήθηκε. Δημιουργήθηκε ένα μικρό παραμύθι, αλλά δεν το ένιωθα ολοκληρωμένο, δεν είχε τις εικόνες που θα ήθελα, κάτι του έλειπε, δεν το ένιωθα σωστό. Λίγο αργότερα γνωρίζω έναν άντρα, τον Γιώργο, ο οποίος δυστυχώς σήμερα δεν είναι εδώ, το σημερινό μου σύζυγο και πατέρα του παιδιού μου, της Ειρήνης. Δεν ακούει. Με τον καιρό γνωριστήκαμε με τον Γιώργο, γνωριστήκαμε καλύτερα, μιλήσαμε. Βασικά μιλούσα, με άκουγε, γελάσαμε. Δεν με ήξερε και όμως υπέμεινε το βάρη πένθος που επέτρεψα να σκεπάσει τη σχέση μας, τα ξεσπάσματα που μπορεί να είχα, τη θλίψη που πολλές φορές ξεπερνούσε τα φυσιολογικά νομίζω όρια. Και απλά συζητούσε μαζί μου έκανε εκπλήξεις, δωράκια, βόλτες, κάναμε τα πάντα. Και μαζί του ένιωθα ότι έμπαινα σε τάξη χωρίς να είχε συμβεί το κάτι διαφορετικό. Ένιωθα ότι ήμασταν χρόνια μαζί. Ώσπου ένα βράδυ, τα Χριστούγεννα του 2012, ένιωσα να μπαίνω κι εγώ ότι είχα το στήριγμά μου, ότι είχα έναν άνθρωπο που μπορούσα να στηριχτώ διαφορετικά πάνω μου, πέραν της οικογένειάς μου. Και αρχίζω και ολοκληρώνω το παραμύθι. Οι σκέψεις και οι ερωτήσεις ολοκληρώθηκαν με εικόνες. Χρώματα πολλά ζέσταναν τις απαντήσεις και πολύχρωμες μπογιές άρχισαν να τελείγουν το παραμύθι. Είχε πλέον ξεκινήσει το παραμύθι το ταξίδι του. Σας μίλησα για παιδικό όνειρο.
όντως, από μικρή ήθελα να γίνω πέρα από ηθοποιός, από γιατρός, καπετάνιος και πόσα άλλα όνειρα μπορεί να έχει ένα παιδί. Ήθελα να γίνω και συγγραφέας παιδικών βιβλίων. Οπότε από πολύ μικρή είχα στρέψει την αγάπη μου προς τα παιδιά. Ναι. Σε κάτι πιο δημιουργικό, σε κάτι πιο πρακτικό, μέσω της δημιουργικής ανασχόλησης στο Σώμα Ελληνικού Οδηγισμού, στα τοπικά τμήματα της Φιλοθέης και της Κηφισιάς. Επί 14 ετίας ήμουν στο αρχηγείο παιδιών ηλικίας 7 με 11 χρονών, στο λεγόμενο Μήνος, ξεκινώντας από βοηθός και καταλήγοντας με τα χρόνια σε αρχηγός με διάκριση, κατασκηνώτρια και εκπαιδεύτρια στα 24 μου χρόνια, αφιερώνοντας κάθε Σάββατο ή Κυριακή, γιορτή ή αργία, εθνική εορτή αλλά και διήμερα, για κοντινές εκδρομές ή και εξαήμερα για την πραγματοποίηση της καλοκαιρινής μας κατασκήνωσης, στα παιδιά αυτά. Και ήμουν πάντοτε εκεί με στόχο τη δημιουργικότερη ενασχόλησή τους, κάπου ανάμεσα στις σπουδές, την εργασία, το πιάνο, την κολύμβηση και τελικά τον ελάχιστο προσωπικό μου ελεύθερο χρόνο. Ασπαζόμενη την οικογενειακή κατάσταση του κάθε παιδιού ξεχωριστά, τις συνήθειές του, τα θέλω του και τις ανάγκες του, έμαθα να βλέπω μέσα από τα παιδιά, για τα ίδια τα παιδιά και τον υπέροχο κόσμο τους και να θέλω κι εγώ ίδια να γίνομαι όλο ένα και καλύτερη για να μπορώ να τους προσφέρω αναμνήσεις, εμπειρίες και συγκινήσεις που θα τα ενώδευαν για όλη τους τη ζωή. Τα χρόνια πέρασαν, τα παιδιά αυτά μεγάλωσαν όπως είναι λογικό. Εγώ έμεινα στην ίδια ηλικία, στα 24 και... Λοιπόν, και θέλω να πιστεύω ότι κατά ένα μικρό ποσοστό συνέβαλα κι εγώ για τις αξίες και τις αρχές που έχουν υιοθετήσει σήμερα ημέρες. Με πολλά από τα παιδιά μου επικοινωνούμε ακόμα και σήμερα, είναι εδώ και με εμπνέουν για ολοένα και πιο ψηλά ανεβάσματα δικά μου προσωπικά, στόχους και βλέψεις. Έτσι φέτος εγγράφηκα και πέρα από το ότι δεν κάθομαι ήσυχη όπως είπε και η κυρία Σταθοπούλου, η Ελίζαμπετ, εγγράφηκα και στο ΙΕΚ Παιδαγωγικών, στο τμήμα στο Μαρκόπουλο, έτσι, για να κάνουμε και το παιδικό όνειρο πραγματικότητα. Έπειτα από την απόκτηση του βασικού πτυχίου μου ως τεχνολόγου τροφίμων, με μεταπτυχιακό στη ασφάλιση ποιότητας και μικροβιολογίας τροφίμων και κάτοχος πτυχίων στην αγγλική, γερμανική και ιταλική γλώσσα. Εντάξει, πολύ μιλήσαμε, αλλά θα ήθελα κλείνοντας να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στη μαμά μου για την αμέριστη στήριξή της, τη γενοδορία και την υπομονή που πάντα είχε ό,τι και αν μου συνέβαινε. Έλα, Λιλή. Για να είναι εκεί, για την καλοσύνη που πάντοτε είχε και τη θετική διάθεση που διέθετε και διαθέτει, ούτως ώστε να μπορεί να μεταδώσει με κάθε τρόπο. Ευχαριστώ λοιπόν, Μανούλα. Καληνύχτα, μπαμπά μου. Καληνύχτα, αστέρι μου. Και θα ακολουθήσει μια αποσπασματική αφήγηση του παραμυθιού. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα. Αυτό. Όπως είπαμε, πρόκειται για ένα παραμύθι μεταξύ του παιδιού και του μπαμπά που το καληνυχτίζει στην ουσία και επειδή το παιδί φοβάται να κοιμηθεί το κοριτσάκι, έχει πολλές ανησυχίες το βράδυ και έχει την ανάγκη να μιλήσει με κάποιον. Η μαμά λογικά κάνει δουλειές, οπότε πάμε στο επόμενο βήμα. Κι αν ο ουρανός με τρομάξει, θα πω σε όλα τα αστέρια να συνομωτήσουν, να φτιάξουν την πιο μεγάλη αλυσίδα και να σου φωτίσουν το δρόμο. Ναι, αλλά κι αν έρθουν κακά τέρατα μέσα στο βράδυ, θα γίνω υπό της μια στραφτερή πανοπλία και θα τα πολεμήσω. Και πώς θα το βρω αν είναι μυστικό? Θα σου φτιάξω έναν χάρτη, να τον έχεις πάντοτε μαζί σου και θα σε καθοδηγεί. Έτσι δεν θα χαθώ, Όχι. Έτσι θα ξέρεις πάντοτε πού να πηγαίνεις και πώς να βρίσκεις το δρόμο σου. Ωραία ακούγεται. Μου αρέσει. Έτσι θα νιώθεις πάντοτε δυνατή. Αυτό είναι τα δικά του. Τέλος. Και μετά θα σε σφίξω στην αγκαλιά μου και θα σε γαργαλίσω. Θα σε γαργαλίσω και θα σε ακούω να γελάς δυνατά. Και όταν θα πάψω να γελάω, θα σου πω αστεία. Πολλά αστεία.
μέχρι να αρχίσεις να δακρύζεις από τα γέλια σου. Και αν τα δάκρυα με πνίξουν, θα σου φέρω ένα διάβροχο κουτί να τα κλείσεις μέσα. Και θα είσαι πάντοτε εδώ να μου δίνεις λύσεις. Θα είμαι. Και θα κοιμάμαι πάντοτε γλυκά. Ναι, παιδί μου. Καληνύχτα, μπαμπάκα μου. Σ' αγαπάω. Πολύ. Καληνύχτα, αστέρι μου. Σ' αγαπάω πιο πολύ. Δεν έχει κάτι άλλο. Αυτή ήταν η παρουσίαση. Δεν ξέρω τι άλλο περιμένα. Αυτό. Δεν ξέρω αν έχει ερωτήσεις στο κοινό, κάτι που θα θέλατε να ρωτήσετε, έτσι. Όχι, εντάξει. Μπορείτε να βοηθήσετε κι εσείς λίγο. Νομίζω ότι αυτή η συγκέντρωση έχει πάνω απ' όλα ένα χαρακτήρα ότι ήρθατε να απολαύσετε έναν άνθρωπο δικό σας, να δείτε τα πρώτα του βήματα στη συγγραφή, να του δώσετε θάρρος και δύναμη για να συνεχίσει. Θεωρώ ότι πολλοί από εσάς έχουν διαβάσει το παραμύθι. Θεωρώ ότι μπορούν να μας πούνε λίγο την άποψή τους. Είσαστε γονείς, εμείς έχουμε τις απόψεις μας, δεν είναι μόνο εμπορικές. Σας εξήγησα ότι για μας είναι κάτι περισσότερο από απλά το να εμπορευτούμε ένα παραμύθι. Είναι ηθικές αξίες για μας. Μια συνομιλία μεταξύ πατέρα και κόρης, μια συνομιλία μητέρας με γιο, μια γενικότερη εικόνα που αποκτούμε όλοι μας μέσα στις οικογένειές μας, και αν όλα αυτά που βλέπετε μέσω ενός παραμυθιού ανταποκρίνονται στο σήμερα, ανταποκρίνονται στην καθημερινότητά σας, με τα παιδιά σας, είτε εσείς, εάν διαφοροποιείτε κάπου τη θέση σας με όλα αυτά που βλέπουμε και διδασκόμαστε μέσα από ένα παραμύθι, το οποίο για μένα σας είπα και πάλι ότι είναι αρκετά επικοδομητικό. Θα θέλαμε έτσι να ακούσουμε 2-3 απόψεις. Νομίζω θα ήταν και αρκετά χρήσιμο και για την Έλενα. Η Έλενα σήμερα, όπως προανήγγειλα, έκανε το πρώτο βήμα. Δεν θα την αφήσουμε να μείνει στάσιμη εκεί. Θα την εκμεταλλευτούμε για να την ξεζουμίσουμε. Γιατί αυτή είναι η αλήθεια, ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος βγάζει συναισθήματα και τα αποτυπώνει σε χαρτιά. Εμείς το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να της δώσουμε ιδέες πώς μπορεί να γίνει ακόμα πιο επικοδομητική για τα παιδιά μας, για τις αρχές μας, για τα ιδανικά μας. Και όσο μπορεί μέσα από τα παραμύθια αυτά που θα γράψει στη συνέχεια, τα οποία έχουμε κάποιες ιδιαίτερες ιδέες και πρωτότυπες, θεωρώ, να της δώσετε λίγο κουράγιο, με ένα καλό λόγο, με κάτι περισσότερο, με κάποιο συναίσθημα που σας άφησε διαβάζοντας το παραμύθι, στο παιδί σας. Θέλουμε να ακούσουμε 2-3 λογάκια. Νομίζω αυτή η συνάντηση είναι περισσότερο φιλική και όχι καθώς πρέπει. Καθώς πρέπει είναι, αλλά είναι περισσότερο σε φιλικό επίπεδο, δεν είναι μόνο για να αγορεύουμε εμείς. Νομίζω ότι όλοι, οι περισσότεροι μάλλον, έχετε παιδιά, γνωρίζετε, σίγουρα διαβάσανε το παραμύθι ή τους το διαβάσατε. Θέλουμε κάποιες αντιδράσεις, έτσι. Να δούμε τελικά, κάνουμε καλά που το εκδώσαμε, να συνεχίσουμε, θα μας δώσετε το θάρρος. Δεν νομίζω να μιλήσει κανείς. Πιάσε ένα στην τύχη. Ορίστε, Ξένια. Η Ξένια. Τι να μας πει. Η Ξένια. Καταρχήν ευχαριστούμε, Ξένια, έτσι. Ναι. Από κάτω. Γεια σας, είμαι η Ξένια. Σάκη, βοήθα λίγο γιατί δεν ακούγεται. Από κάτω. Γεια σας, είμαι η Ξένια, φίλη της Έλενας. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένη. Ήταν πολύ γλυκά όλα όσα είπατε για εκείνη και για τον εκδοτικό οίκο. Η Ελίζαβετ δεν... Αυτό που θέλω να πω είναι ότι την ξέρω από όταν ήμασταν πάρα πολύ μικρές, 10 χρονών, συναθλήτριες, παιδιά. Την έχασα για αρκετά χρόνια, αλλά δεν άλλαξε καθόλου. Ήταν σαν να την πέρασε μια μέρα.
Αυτό σημαίνει ότι κράτησε την παιδικότητά τη, ένιωθε σαν να είμαστε πάλι 10 χρονών, παράλληλα βέβαια με την ωριμότητα και όλα αυτά που συνέβησαν όλα αυτά τα χρόνια. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για εκείνη. Σας ευχαριστούμε που της δώσατε αυτή τη δυνατότητα. Η παιδικότητά της αποτυπώνεται σε αυτό το όμορφο βιβλίο. Μαζί με όλα αυτά τα γλυκά που έχει μέσα της, τα συναισθήματα για τα παιδιά, για τον παπά της, για την Ειρήνη, για τη μανούλα της, για τα αδέρφια της, για εμάς, τους φίλους της. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ που της δώσατε αυτή την ευκαιρία. Νομίζω ότι αξίζει να χειροκροτούμε την ευχή. Πάρτε μια πρωτοβουλία, μην μας κάνετε να δείχνουμε εμείς ποιος θα μιλήσει. Η κυρία Νίκη. Η Νίκη. Σας ακούνε προσοχή. Νομίζω ότι είμαι πάρα πολύ περήφανη για την έρευνα, γιατί τον πόνο της τον έκανε δημιουργία, γιατί πάλεψε πάρα πολύ στη ζωή της. Και θέλω να τη χειροκροτήσω και εγώ και εσείς. Και να σας πω ότι πάτε δυνατή και πάτε έτσι. Και θα είμαι. Και θα είμαι, κυρία Νίκη. Πολύ. Εκτός από το να κλαίτε, θα μας πείτε και δύο γλυκές κουβέντες, γιατί σίγουρα βγαίνουν. Όχι. Αυτά τα παιδιά. Και έχουμε και άλλα παιδιά, λέει πιο εκεί. Βεβαίως. Σήμερα υπάρχει ένα κύτταρο που λέγεται οικογένεια. Αυτό το κύτταρο η ελληνική κοινωνία το έχει απορρίψει εκ μακρού. Άραγε θα ήταν δυνατόν σε κάθε οικογένεια ο πατέρας να βρίσκεται τόσο κοντά στα παιδιά του. Εγώ έχω ένα παιδί, το έχω μεγαλώσει μόνος μου, γιατί αρρώστια και τα λοιπά της συζύγου έμεινε έξω. Αυτά όλα με συγκινούν απεριόριστα, διότι βρίσκομαι ήδη στην κατάσταση αυτή που οδηγεί τον πατέρα να γίνει μητέρα, να γίνει απ' όλα. Θα ήθελα λοιπόν να προτείνω στην Έλενα να συνεχίσει να στηρίζει τον πατέρα, γιατί ο πατέρας σήμερα είναι απορριτέος από πολύ μεγάλο μέρος της οικογένειας. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς. Αυτό που ήθελα να σας πω ως αρχή, και νομίζω ότι είναι αρχής γενομένες από τη φύση, από το Θεό, όπως θέλετε πείτε το, τον άνθρωπο το σχηματίζουν πολλά κύτταρα. Ο πατέρας μέσα σε μια οικογένεια είναι ένα ζωντανό κύτταρο το οποίο δεν πρόκειται να πεθάνει ποτέ. Πάντα θα είναι στην αρχή. Και αυτό παλεύουμε, πιστεύω, σήμερα όλοι μας. Να κρατήσουμε τις ηθικές αξίες της οικογένειας, η οποία αποτελείται από πολλά κύτταρα. Δεν είναι ούτε μόνο το κύτταρο της μητέρας, ούτε μόνο το κύτταρο του πατέρα. Πρέπει να υπάρξουν και παιδιά, πρέπει να υπάρξει και συνέχεια, πρέπει να υπάρξουν ηθικές αξίες, πρέπει να υπάρξουν ιδανικά. Αυτό στοιχειοθετεί για μένα σήμερα την οικογένεια. Άρα όλα τα κύτταρα είναι απαραίτητα. Και νομίζω ότι εάν κρατήσουμε, γιατί αυτό προσπαθούμε και εμείς στον εκδοτικό οίκο, να συντηρήσουμε τα ιδανικά μας, να συντηρήσουμε τις αρχές μας. Από τα αρχαία χρόνια έχουμε διδαχθεί ότι δεν ήταν μόνο οι πατριαρχικές οικογένειες, ήταν και οι μητριαρχικές οικογένειες. Και όσο παράξενο κι αν ακουστεί, υπήρχαν μητριαρχικές οικογένειες που στην Κρήτη. Οι γυναίκες στο παρελθόν, και έτσι για να πλατιάσουμε λίγο και να υποφεληθώ λίγο από την παρουσία σας εδώ, για μας τους Έλληνες ήταν θεές. Όλα αποτυπωνόντουσαν είτε το καλό είτε το κακό, παίρνοντας ή δίνοντας σε γυναίκες ονόματα τα οποία μας ακολουθούσαν. Αδράστια, Νέμεσης, Μέδουσα, Σιρήνες. Πάρτε στο μυαλό σας να δείτε ότι μέσα στο 12ο τότε ήταν μοιρασμένα. 6 άντρες, 6 γυναίκες. Όλα ήταν δεμένα έτσι για να κρατάνε την ισορροπία. Ο λαός μας ήταν σοφός. Είχε ξεπεράσει πια τα επίπεδα της ανθρωπότητας. Είχε ξεφύγει.
Και αυτό αποδεικνύουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία θα βγουν σιγά σιγά. Έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε. Ο όρος οικογένεια για μας είναι πολύ βασικός. Είναι ένας από τους στόχους που θέλουμε να συντηρήσουμε. Είναι τα κύτταρα όλα απαραίτητα και αυτό προσπαθούμε και μέσω του παραμυθιού της Σερένας να δείξουμε ότι το παιδί, το κορίτσι, το αγόρι, η μαμά, όλοι έχουν το ρόλο τους. Εάν θέλουμε να λέμε ότι ζούμε στην Ελλάδα, είμαστε Έλληνες και κάνουμε για την επανελληνίση, προσπαθούμε να ξαναδέσουμε την οικογένεια. Αυτό προσπαθούμε και να μην αλλοιωθεί ο όρος της οικογένειας, γιατί σήμερα, δυστυχώς ή ευτυχώς, σε λίγο θα μας λένε ότι δεν χρειαζόμαστε μητέρα, γιατί έχουμε 2 μπαμπάδες, δεν χρειαζόμαστε πατέρα, γιατί έχουμε 2 μαμάδες, και όλα αυτά τα βιώνουμε στην καθημερινότητά μας. Αυτά εμείς δεν τα ξέραμε. Αυτά δεν τα διδαχτήκαμε ποτέ και αυτά μαχόμαστε. Εμείς μάθαμε σε ορισμένα ιδανικά. Αυτά προσπαθούμε να συντηρήσουμε. Έστω και μέσα από παραμύθια. Θα δώσουμε τα παραμύθια να μοιράσουμε τα παραμύθια, να αγοράσουμε ποσοστό. Από εδώ και πέρα σας την παραδίδω, ό,τι θέλετε την κάνετε. Εντάξει, μπορείτε όπως ξέρετε να πάρετε, να προμηθευτείτε το παραμύθι, να το αγοράσετε και άμα θέλετε να σας το υπογράψω. Αυτά. Αλλιώς το υπογράφετε μόνοι σας.